Πριν το σινεμά χαρίσει στις ηθοποιούς κοντινά πλάνα και πριν η τηλεόραση τις βάλει σε κάθε ελληνικό σπίτι, υπήρχε η σκηνή, ένας άδειος χώρος, λίγα φώτα, μια αυλαία και το κοινό σε απόσταση αναπνοής. Εκεί δεν υπήρχε δεύτερη λήψη. Ένα λάθος ακουγόταν μέχρι το τελευταίο κάθισμα. Μια παύση μπορούσε να παγώσει ολόκληρη την αίθουσα και μια μεγάλη ερμηνεία έμενε στη μνήμη για δεκαετίες, ακόμη και όταν δεν την είχε καταγράψει καμία κάμερα. Οι 12 γυναίκες αυτής της ιστορίας δεν ήταν απλώς διάσημες. Άλλες δημιούργησαν δικούς τους θειάσους, άλλες υπηρέτησαν την αρχαία τραγωδία, άλλες έφεραν στη σκηνή το musical, την επιθεώρηση ή το σύγχρονο ψυχολογικό δράμα. Κάποιες έγιναν αργότερα κινηματογραφικά είδωλα, αλλά όλες γνώριζαν ότι η πραγματική δοκιμασία του ηθοποιού αρχίζει όταν ανοίγει η αυλαία. Από την περίφημη εποχή της Κιβέλης και της Μαρίκας Κοτοπούλη, μέχρι τις πρωταγωνίστριες που κράτησαν δικό τους θέατρο για δεκαετίες, αυτές είναι 12 μεγάλες κυρίες που γεννήθηκαν για τη σκηνή. Στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν μια γυναίκα του θεάτρου έπρεπε να παλέψει όχι μόνο για έναν ρόλο, αλλά και για την κοινωνική της θέση, η Κιβέλη εμφανίστηκε σαν φυσικό φαινόμενο. Μεγάλωσε μακριά από τη βεβαιότητα μιας συνηθισμένης οικογενειακής ζωής και βρήκε πολύ νωρίς στη σκηνή τον χώρο όπου μπορούσε να ορίσει μόνη την ταυτότητά της. Η πρώτη μεγάλη αναγνώριση ήρθε στη νέα σκηνή του Κωνσταντίνου Χριστομάνου. Η νεαρή ηθοποιός δεν άργησε να περάσει από την Ιουλιέτα σε απαιτητικούς ρόλους αρχαίου και ευρωπαϊκού ρεπερτορίου. Το αποφασιστικό βήμα ήταν ότι δεν αρκέστηκε να είναι πρωταγωνίστρια στον θίασο κάποιου άλλου. Δημιούργησε δικούς της θειάσους και έγινε θειασάρχη σε μια εποχή κατά την οποία η οργάνωση παραγωγών, οι περιοδίες, οι οικονομικές ευθύνες και η επιλογή έργων αποτελούσαν σκληρή καθημερινή μάχη. Συγγραφείς όπως ο Γρηγόριος Ξενόπουλος συνδέθηκαν με τη λάμψη της, ενώ το κοινό ταύτισε το όνομά της με έναν ολόκληρο τρόπο παίξηματος, κομψότητα, συγκίνηση και απόλυτη κυριαρχία της αίθουσας. Η μακρά αντιπαράθεση με τη Μαρίκα Κοτοπούλη χώρισε συχνά το αθηναϊκό κοινό σε δύο στρατόπεδα. Όμως η πραγματική σημασία αυτής της μονομαχίας δεν ήταν το κουτσομπολιό. Ήταν ότι δύο γυναίκες βρέθηκαν ταυτόχρονα στο κέντρο της θεατρικής ζωής, καθορίζοντας ρεπερτόριο, ηθοποιούς και αισθητική. Όταν η Κιβέλη επέστρεψε στη σκηνή, ύστερα από μεγάλη αποχή, η παρουσία της αντιμετωπίστηκε σαν επιστροφή μιας ζωντανής εποχής. Μέχρι το τέλος, έμεινε σύμβολο μιας τέχνης που δεν ζητούσε άδεια για να γίνει μεγάλη. Η Μαρίκα Κοτοπούλη δεν μπήκε απλώς στο θέατρο. Γεννήθηκε μέσα σε αυτό, οι γονείς της ήταν ηθοποιοί και η σκηνή έγινε για εκείνη σχολείο, σπίτι και προορισμός. Από παιδί γνώρισε τις περιοδίες, τα παρασκήνια, τη μυρωδιά του ξύλου και τη σκληρή πειθαρχία μιας ζωής χωρίς σταθερότητα. Στις αρχές του αιώνα βρέθηκε στο Βασιλικό Θέατρο και πολύ γρήγορα ξεχώρισε χάρη στη βαθιά φωνή, την ένταση και την ικανότητά της να μεταμορφώνει ακόμη και μια απλή φράση σε δραματικό γεγονός. Η Κοτοπούλη έγινε θειασάρχης, δημιούργησε θέατρα που έφεραν το όνομά της και συγκέντρωσε γύρω της σημαντικούς ηθοποιούς. Δεν ήταν εύκολη αρχηγός. Οι μαρτυρίες περιγράφουν μια απαιτητική προσωπικότητα που μπορούσε να γίνει αυστηρή, αλλά αναγνώριζε το ταλέντο και το προστάτευε. Από τον θίασό της πέρασαν πρόσωπα που αργότερα θα καθόριζαν το ελληνικό θέατρο. Για τους νεότερους, μια συνεργασία μαζί της ήταν ταυτόχρονα τιμή, δοκιμασία και ανεπίσημη σχολή. Η περίφημη σχέση ανταγωνισμού με την Κιβέλη δημιούργησε έναν θεατρικό διπολισμό που κράτησε χρόνια. Οι δύο γυναίκες είχαν διαφορετική ιδιοσυγκρασία και διαφορετικό κοινό, αλλά κάποτε συνεργάστηκαν, αποδεικνύοντας ότι η μεγάλη σκηνή μπορούσε να χωρέσει και τις δύο. Η Κοτοπούλη έφερε σύγχρονα έργα,
δοκίμασε νέες κατευθύνσεις και συνέδεσε το όνομά της με το Ρεξ. Ακόμη και μετά τον θάνατό της, το βραβείο που φέρει το όνομά της συνέχισε να περνά τη σκητάλη σε νέες ηθοποιούς. Η κληρονομιά της δεν είναι μόνο η ρόλη, είναι η ιδέα ότι μια γυναίκα μπορεί να είναι καλλιτέχνης, αρχηγός και θεσμός μαζί. Η Κατίνα Παξινού ξεκίνησε από τη μουσική. Σπούδασε τραγούδι και πιάνο, όμως η δραματική σκηνή την κέρδισε ολοκληρωτικά. Όταν στράφηκε στο θέατρο, δεν αναζήτησε την εύκολη γοητεία. Η φωνή της, το αυστηρό πρόσωπο και η εσωτερική δύναμη την οδηγούσαν σε γυναίκες που κουβαλούσαν εξουσία, απώλεια και μοίρα. Το 1928 εμφανίστηκε στον θίασο της Μαρίκα Σκοτοπούλη και σύντομα βρέθηκε στην καρδιά της σημαντικότερης θεατρικής αναγέννησης της εποχής. Μαζί με τον Αλέξη Μινωτή συνδέθηκε στενά με την πορεία του Εθνικού Θεάτρου. Η Παξινού δεν αντιμετώπιζε την αρχαία τραγωδία σαν μουσείο. Έδινε στις ηρωίδες τη σώμα, αναπνοή και ανθρώπινο πόνο. Το 1938, στην ιστορική παράσταση της Ηλέκτρας στην Επίδαυρο, η φωνή της ακούστηκε σε έναν χώρο που αργότερα θα γινόταν διεθνές σύμβολο του ελληνικού θεάτρου. Το 1955, στην επίσημη έναρξη του Φεστιβάλ Επιδαύρου, η εκάβη της έγινε σταθμός. Ο πόλεμος την κράτησε στο εξωτερικό και το Hollywood της έδωσε το Όσκαρ για το «Για ποιον χτυπάει η καμπάνα». Ήταν μια ιστορική διεθνής επιτυχία, αλλά δεν εξηγεί από μόνη της το μέγεθός της. Η Παξινού επέστρεφε ξανά και ξανά στη σκηνή, εκεί όπου δεν υπήρχε μοντάζ για να ενισχύσει την παρουσία της. Στο Σάικσπιρ, στον Ήψεν, στο Λόρκα και στους αρχαίους ποιητές, μετέφερε μια αίσθηση τελετουργίας, χωρίς να χάνει την αλήθεια του χαρακτήρα. Έδειξε ότι μια Ελληνίδα ηθοποιός μπορούσε να γίνει παγκόσμια, χωρίς να εγκαταλείψει τη γλώσσα και τη θεατρική της ρίζα. Η Αλέκα Κατσέλη έφτασε στην υποκριτική μέσα από την κίνηση. Είχε σπουδάσει χορό και το σώμα της πάνω στη σκηνή διέθετε ακρίβεια που δεν ήταν τυχαία. Παράλληλα πέρασε από τη δραματική σχολή του Καρόλου Κουν, ένα περιβάλλον που απαιτούσε από τον ηθοποιό να υπηρετεί το σύνολο και όχι να περιμένει απλώς τη μεγάλη ατάκα. Η πρώτη της θεατρική εμφάνιση ήρθε στα δύσκολα χρόνια της κατοχής, το 1942, σε έργο του Πιραντέλο. Στη συνέχεια συνεργάστηκε με σημαντικούς θιάσους και με το Εθνικό Θέατρο, περνώντας από το σύγχρονο ευρωπαϊκό δράμα στην αρχαία τραγωδία. Η Κατσέλη διέθετε σπάνια ισορροπία. Μπορούσε να είναι αυστηρή, χωρίς να γίνεται ψυχρή και τρυφερή, χωρίς να καταφεύγει στον εύκολο συναισθηματισμό. Αυτή η ποιότητα την έκανε πολύτιμη τόσο σε πρωταγωνιστικούς, όσο και σε δεύτερους ρόλους, όπου συχνά αρκούσε η παρουσία της για να αποκτήσει βάρος ολόκληρη η σκηνή. Το ευρύ κοινό τη γνώρισε και από τον κινηματογράφο ή την τηλεόραση, όμως η θεατρική της διαδρομή ήταν πολύ μεγαλύτερη από τις εικόνες που σώθηκαν στην οθόνη. Στις παραστάσεις της δούλεψε πάνω στη φωνή, στον ρυθμό και στη σιωπή. Δεν κυνηγούσε την εξωτερική εντύπωση. Αναζητούσε τον μηχανισμό που κινεί έναν χαρακτήρα από μέσα. Γι' αυτό και μπορούσε να σταθεί με φυσικότητα δίπλα σε διαφορετικές γενιές πρωταγωνιστών. Η Κατσέλη υπενθυμίζει πως η μεγάλη κυρία της σκηνής δεν είναι πάντα εκείνη που κάνει το περισσότερο θόρυβο. Μερικές φορές είναι εκείνη που κάνει το κοινό να σκύψει προς τα εμπρός, για να μην χάσει ούτε μια λέξη. Η Άννα Συνοδεινού ανήκε στη γενιά που συνέδεσε το ελληνικό θέατρο με την αναβίωση του αρχαίου δράματος μετά τον πόλεμο. Η εκπαίδευσή της στο Εθνικό Θέατρο και η ισχυρή καθαρή άρθρωση την οδήγησαν σε ηρωίδες που απαιτούσαν όχι μόνο τεχνική, αλλά και ηθικό ανάστημα. Στην Επίδαυρο, κάτω από τον ανοιχτό ουρανό, η φωνή δεν έπρεπε απλώς να φτάσει μακριά, έπρεπε να μεταφέρει σκέψη, πάθος και ρυθμό,
χωρίς να χάνει ούτε στιγμή την ανθρώπινη αλήθεια. Η Συνοδεινού διακρίθηκε σε έργα του αρχαίου ρεπερτορίου, αλλά δεν έμεινε κλεισμένη σε αυτό. Ίδρυσε δικό της θεατρικό σχήμα και επιδίωξε να φέρει το κλασικό κείμενο σε ζωντανή επαφή με το σύγχρονο κοινό. Η παρουσία της ήταν επιβλητική, σχεδόν αρχιτεκτονική, κι όμως, κάτω από την αυστηρότητα, υπήρχε συχνά μια ευάλωτη γυναίκα, μια ηρωίδα που πάλευε ανάμεσα στο καθήκον και στην προσωπική επιθυμία. Η δημόσια ζωή της επεκτάθηκε και στην πολιτική, γεγονός που έκανε το πρόσωπό της ακόμη πιο αναγνωρίσιμο. Όμως η ουσία της καλλιτεχνικής της πορείας παρέμεινε η σκηνή. Εκεί είχε μάθει να αναμετριέται με κείμενα αιώνων και να τα κάνει να ακούγονται σαν να γράφτηκαν για το παρόν. Οι τιμητικές διακρίσεις που έλαβε στην Ελλάδα και στο εξωτερικό αναγνώρισαν αυτή τη μακρά προσφορά. Για πολλές νεότερες ηθοποιούς, η Συνοδεινού έγινε παράδειγμα πειθαρχίας, απόδειξη ότι η δύναμη δεν βρίσκεται στην ένταση της φωνής, αλλά στη γνώση του πότε πρέπει να υψωθεί και πότε να σωπάσει. Η Έλλη Λαμπέτη δεν έμοιαζε με τη στερεότυπη τραγωδό. Η φωνή της είχε μια χαρακτηριστική ιδιαιτερότητα και η σωματική της παρουσία έδινε την εντύπωση ευθραυστότητας. Ακριβώς όμως, αυτά που θα μπορούσαν να θεωρηθούν αδυναμίες έγιναν η προσωπική της γλώσσα. Η Λαμπέτη δεν προσπαθούσε να γεμίσει τη σκηνή με όγκο. Την γέμιζε με ευαισθησία, δισταγμό, βλέμματα και μικρές αλλαγές στον τόνο. Σπούδασε στη σχολή της Μαρίκας Κοτοπούλη και από τα πρώτα χρόνια της βρέθηκε σε απαιτητικό ρεπερτόριο. Αργότερα, οι συνεργασίες της με τον Δημήτρη Χόρν και άλλους κορυφαίους ηθοποιούς δημιούργησαν παραστάσεις που το αθηναϊκό κοινό θυμόταν για χρόνια. Στους ρόλους της δεν έπαιζε την ιδέα της ευαισθησίας, έδειχνε το κόστος της. Μια παύση μπορούσε να αποκαλύψει περισσότερο πόνο από μια κραυγή και ένα χαμόγελο μπορούσε να κρύβει ολόκληρη ήττα. Η ζωή της σημαδεύτηκε από απώλειες και από σοβαρή ασθένεια, αλλά η επιστροφή της στη σκηνή είχε σχεδόν τη δύναμη προσωπικής αντίστασης. Στη Φιλουμένα Μαρτουράνο, στα τέλη της δεκαετίας του 70, αντιμετώπισε έναν ρόλο ώριμης γυναίκας που απαιτούσε χιούμορ, σκληρότητα και τρυφερότητα. Μίλησε ανοιχτά για την αγάπη της προς το θέατρο και για τη σχέση της με τη φωνή της. Αυτή η ειλικρίνεια εξηγεί γιατί η Λαμπέτη παραμένει μοναδική. Δεν εξαφάνισε τις ρογμές της, τις μετέτρεψε σε φως και το κοινό αναγνώρισε μέσα τους κάτι δικό του. Για πολλούς η Τζένι Καρέζη είναι πρώτα η λαμπερή πρωταγωνίστρια του ελληνικού κινηματογράφου. Όμως η θεατρική της βάση ήταν εξαιρετικά σοβαρή. Σπούδασε στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου και από το 1955 ως το 1959 ερμήνευσε έργα του Λόρκα, του Σαΐξπιρ, του Τολστόι, του Μίλερ και άλλων σημαντικών συγγραφέων, δίπλα σε δασκάλους όπως η Παξινού και ο Μινωτής. Η επιτυχία στην οθόνη δεν αντικατέστησε αυτή την εκπαίδευση. Της έδωσε τη δυνατότητα να επιλέγει και να ρισκάρει περισσότερο στη σκηνή. Με τον Κώστα Καζάκο δημιούργησε έναν θίασο που δεν φοβόταν τα δύσκολα έργα. Η κορυφαία στιγμή της πολιτικής του τόλμης ήταν το «Μεγάλο μας τσίρκο» το 1973. Μέσα από τραγούδι, σάτυρα και ιστορικές εικόνες, η παράσταση μιλούσε στο κοινό για όσα δεν μπορούσαν να υποθούν ανοιχτά στη δικτατορία. Η Καρέζη και ο Καζάκος συνελήφθησαν, όμως η παράσταση συνέχισε να γίνεται σημείο αναφοράς. Αργότερα η Καρέζη στράφηκε σε ακόμη πιο σύνθετες γυναικείες μορφές. Στο «Διαμάντια και μπλουζ» της Λούλας Αναγνωστάκη, έργο γραμμένο για εκείνη, άφησε πίσω την εικόνα της αψεγάδιας της στάρ και πλησίασε τη μοναξιά μιας γυναίκας που κοιτάζει όσα δεν έζησε. Εργάστηκε στο θέατρο μέχρι τη μάχη της με την ασθένεια. Γι' αυτό η μνήμη της δεν χωρά μόνο σε κινηματογραφικά τραγούδια και χαμόγελα.
Χωρά επίσης σε μια σκηνή όπου μια αγαπημένη στάρ τόλμησε να γίνει πολιτική, σκοτεινή και βαθιά ανθρώπινη. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη έγινε το μεγαλύτερο εμπορικό είδωλο του ελληνικού σινεμά, αλλά η ίδια επέμενε ότι ήταν κυρίως ηθοποιός του θεάτρου. Είχε φοιτήσει στη δραματική σχολή του Εθνικού Θεάτρου και εμφανίστηκε στη σκηνή πριν ακόμη πάρει το πτυχίο της. Το 1958 η Ελίζα στην «Ωραία μου κυρία» έγινε ρόλος σταθμός. Ήταν μια επιλογή που τέριαζε στη νεανική της ενέργεια, στο ένστικτο της μεταμόρφωσης και στην ικανότητά της να επικοινωνεί αμέσως με το κοινό. Στα χρόνια που ακολούθησαν η Αλίκη, δεν περίμενε απλώς προτάσεις. Έγινε θειασάρχης, ανέλαβε παραγωγές, οργάνωσε περιοδίες και δοκίμασε musical μεγάλης κλίμακας. Το θέατρο που έφερε το όνομά της έγινε σημείο αναφοράς. Πίσω από τα κοστούμια, τα τραγούδια και τη λάμψη υπήρχε μια επαγγελματίας με αιμονή στη λεπτομέρεια. Γνώριζε ότι το κοινό είχε αγοράσει εισιτήριο για να δει την Αλίκη, αλλά κάθε βράδυ έπρεπε να αποδείξει από την αρχή ότι άξιζε αυτή την προσδοκία. Η τεράστια δημοφιλία της δημιούργησε και μια παγίδα. Κάθε απόπειρα να αλλάξει εικόνα συγκρινόταν με τον μύθο που είχε ήδη χτιστεί. Εκείνη συχνά επέλεγε να δουλεύει μέσα σε αυτόν τον μύθο, αλλά να τον εμπλουτίζει με νέες ηλικίες και νέους ρόλους, από την κωμωδία και το musical ως πιο δραματικές εμφανίσεις. Κράτησε ζωντανή τη σχέση με τη σκηνή για περίπου 4 δεκαετίες. Η Αλίκη έδειξε ότι το εμπορικό θέατρο, όταν οργανώνεται με πειθαρχία και προσωπικό ρίσκο, μπορεί να είναι εξίσου απαιτητικό με κάθε άλλη μορφή τέχνης. Πριν γίνει η ακαταμάχητη κωμικός του κινηματογράφου, η Ρένα Βλαχοπούλου ήταν τραγουδίστρια. Από την Κέρκυρα βρέθηκε στην Αθήνα και εμφανίστηκε σε πρόγραμμα βαριετέ στο Ζάπιο. Η εποχή της κατοχής την έφερε κοντά στη Σοφία Βέμπο, στις επιθεωρήσεις και στη ζωντανή ψυχαγωγία. Εκεί έμαθε ένα μάθημα που δεν διδάσκεται εύκολα σε σχολή. Να αισθάνεται τον ρυθμό της αίθουσας και να αλλάζει μια ατάκα ανάλογα με την ανάσα του κοινού. Η μετάβαση από το τραγούδι στην υποκριτική δεν έγινε με θεωρητικό σχέδιο. Έγινε μέσα από το ένστικτο. Η Βλαχοπούλου μπορούσε να επιταχύνει μια σκηνή, να σταματήσει απότομα, να κοιτάξει έναν συμπρωταγωνιστή και να προκαλέσει γέλιο πριν ακόμη μιλήσει. Στην επιθεώρηση, όπου η επικαιρότητα αλλάζει γρήγορα και ο ηθοποιός βρίσκεται εκτεθειμένος κάθε βράδυ, αυτή η ικανότητα ήταν ανεκτήμητη. Η κινηματογραφική επιτυχία έκανε γνωστές τις ατάκες της σε όλη την Ελλάδα, αλλά η ίδια συμμετείχε σε περισσότερες από 160 θεατρικές παραστάσεις. Από τα musical και τη σάτυρα μέχρι τη χαρτοπέχτρα, έδινε την εντύπωση ότι όλα γεννιούνται εκείνη τη στιγμή. Πίσω από αυτή την ελευθερία κρυβόταν τεράστια εμπειρία. Η Ρένα δεν προσπαθούσε να γίνει κάποια άλλη. Μετέτρεψε την κερκυραϊκή μουσικότητα, την ταχύτητα και την πληθωρική της προσωπικότητα σε προσωπικό θεατρικό είδος και απέδειξε ότι η μεγάλη κωμωδία δεν είναι μικρότερη τέχνη από την τραγωδία, είναι απλώς μια τέχνη που κρύβει την προσπάθεια πίσω από το γέλιο. Η Ζωή Λάσκαρη μπήκε στη δημόσια ζωή ως σύμβολο ομορφιάς και έγινε κινηματογραφική στάρ σε πολύ νεαρή ηλικία. Αυτή η εικόνα ήταν τόσο ισχυρή, ώστε θα μπορούσε να την κρατήσει για πάντα φυλακισμένη. Όμως τη δεκαετία του 70 στράφηκε αποφασιστικά στο θέατρο. Η Ξυπόλητη στο πάρκο υπήρξε, όπως έλεγε και η ίδια, η αφετηρία της ουσιαστικής θεατρικής της πορείας. Στη σκηνή δεν αρκούσε το φωτογενές πρόσωπο. Χρειαζόταν ρυθμός, αντοχή, άρθρωση και καθημερινή επανάληψη. Η Λάσκαρη δούλεψε για να μετατρέψει το κινηματογραφικό της θάρρος σε θεατρική παρουσία. Στην Κυρία του Μαξίμ του Φεντό, που παρουσιάστηκε και από το Θέατρο της Δευτέρας,
έπρεπε να κινηθεί μέσα στον ακριβή μηχανισμό της φάρσας. Χρόνια αργότερα, στο Διαμάντια και Μπλουζ, συνάντησε έναν κόσμο πολύ πιο εσωτερικό και σκοτεινό. Η θεατρική της διαδρομή είχε παύσεις, επιστροφές και διαρκή ανάγκη ανανέωσης. Αυτό την έκανε ενδιαφέρουσα. Δεν παρουσίαζε τον εαυτό της ως απόφοιτη μιας παλιάς αυστηρής σχολής, αλλά ως καλλιτέχνηδα που μάθαινε μπροστά στο κοινό και δεν φοβόταν να εκτεθεί. Η Ζωή Λάσκαρη πήρε την εικόνα που της είχε χαρίσει το σινεμά και την έβαλε σε κίνδυνο πάνω στη σκηνή. Κάθε νέα παράσταση ήταν μια προσπάθεια να αποδείξει ότι πίσω από τη στάρ υπήρχε μια ηθοποιός που μπορούσε να αντέξει τη διάρκεια, την αποτυχία και την επανεκκίνηση. Η Μάρο Κοντού ξεκίνησε από τον χορό, σπούδασε στη σχολή της Κούλας Πράτσικα και το 1953 προσλήφθηκε από το Εθνικό Θέατρο ως μέλος του χορού σε αρχαίες τραγωδίες. Η πρώτη της θεατρική εμφάνιση ήταν στον Υπόλοιτο στο Ηρώδειο, πριν γίνει γνωστή για την κομψότητα και το πνευματώδες βλέμμα της. Είχε μάθει να λειτουργεί ως μέρος ενός συνόλου, να ακολουθεί τον ρυθμό και να καταλαβαίνει τη γεωμετρία της σκηνής. Στη συνέχεια, εργάστηκε δίπλα στον Δημήτρη Χόρν και περιόδευσε με τον θίασο του Ντίνου Ηλιόπουλου. Η κωμωδία έγινε ένα από τα μεγάλα της όπλα, όμως η Κοντού δεν περιορίστηκε στην κοσμική κυρία ή στην έξυπνη σύζυγο που γνώρισε το κινηματογραφικό κοινό. Έπαιξε σε εκατοντάδες έργα Ελλήνων και ξένων συγγραφέων και δοκιμάστηκε σε απαιτητικούς χαρακτήρες. Στον Γλάρο του Τσέχοφ, που προβλήθηκε ως το πρώτο έγχρωμο θεατρικό έργο της ελληνικής τηλεόρασης, ενσάρκωσε την Αρκάντινα, μια ηθοποιό που φοβάται τον χρόνο και την απώλεια του κέντρου της σκηνής. Η πορεία της διήρκεσε περισσότερες από 7 δεκαετίες. Το καλοκαίρι του 2026, όταν ανακοινώθηκε ο θάνατός της, η Ελλάδα αποχαιρέτησε όχι μόνο μια αγαπημένη κινηματογραφική παρουσία, αλλά μια γυναίκα που είχε ζήσει σχεδόν ολόκληρη τη μεταπολεμική ιστορία του θεάτρου, από τον χορό της αρχαίας τραγωδίας μέχρι την τηλεοπτική κάμερα και τη σύγχρονη σκηνή. Η Μάρο Κοντού κράτησε κάτι σπάνιο, την αίσθηση ότι η κομψότητα δεν είναι στάση, αλλά ακρίβεια. Η Κάτια Δανδουλάκη ανήκει σε μια διαφορετική εποχή, όταν η τηλεόραση μπορούσε να κάνει έναν ηθοποιό γνωστό σε μια νύχτα. Η ίδια όμως έχτισε τη διάρκεια της καριέρας της στο θέατρο. Οι σπουδές της, η πρώιμη επαγγελματική εμπειρία και η συνεργασία της με τον Μάριο Πλωρίτη τη βοήθησαν να βλέπει κάθε παράσταση όχι μόνο ως ρόλο, αλλά ως ολοκληρωμένο καλλιτεχνικό σχέδιο. Με δική του παρότρινση, ανέλαβε πρωταγωνιστικές ευθύνες και σταδιακά διαμόρφωσε τη δική της θεατρική ταυτότητα. Για δεκαετίες, η Δανδουλάκη υπήρξε ταυτόχρονα ηθοποιός, θειασάρχης και παραγωγός. Αυτό σημαίνει ότι πίσω από κάθε πρεμιέρα υπήρχαν επιλογές έργου, συνεργατών, χώρου και οικονομικού ρίσκου. Το θέατρο που φέρει το όνομά της έγινε σταθερό σημείο της αθηναϊκής σκηνής. Στο ρεπερτόριό της συνυπήρξαν κλασικά έργα, σύγχρονα ψυχολογικά δράματα, μυστήριο και κωμωδία. Δεν στηρίχθηκε σε έναν μόνο τύπο ηρωίδας, παρότι η τηλεοπτική της εικόνα ήταν συχνά πολύ ισχυρή. Η μεγάλη της δύναμη είναι η συνέχεια. Σε μια τέχνη όπου οι επιτυχίες διαδέχονται γρήγορα τις αποτυχίες, επέμεινε να επιστρέφει κάθε χρόνο στη διαδικασία της πρόβας. Έδωσε χώρο σε σκηνοθέτες και συμπροταγωνιστές διαφορετικών γενεών και κράτησε ανοιχτή τη γέφυρα ανάμεσα στο ευρύ κοινό και στο απαιτητικό έργο. Η Δανδουλάκη αποδεικνύει ότι το να είσαι μεγάλη κυρία του θεάτρου δεν είναι ένας τίτλος που κερδίζεται σε μία πρεμιέρα. Είναι μια καθημερινή ευθύνη που επαναλαμβάνεται όσο υπάρχουν θεατές απέναντί σου. 12 γυναίκες, 12 διαφορετικοί δρόμοι προς την ίδια σκηνή. Η Κιβέλη και η Κοτοπούλη έγιναν αρχηγοί σε μια εποχή
που η θέση αυτή θεωρούνταν σχεδόν αποκλειστικά ανδρική, η Παξινού και η Συνοδεινού έδωσαν νέα ζωή στην αρχαία τραγωδία. Η Λαμπέτη έκανε την ευαισθησία δύναμη, η Καρέζη ένωσε το θέατρο με την πολιτική τόλμη, η Αλίκη, η Ρένα και η Ζωή μετέφεραν τη λάμψη της οθόνης στη ζωντανή δοκιμασία της σκηνής. Η Μάρο Κοντού και η Κάτια Δανδουλάκη απέδειξαν ότι η πραγματική καριέρα μετριέται σε δεκαετίες. Οι περισσότερες μεγάλες παραστάσεις τους δεν έχουν σωθεί ολόκληρες σε εικόνα. Ζουν σε φωτογραφίες, σε ηχογραφήσεις, σε προγράμματα και κυρίως στις αναμνήσεις των ανθρώπων που κάθισαν κάποτε στην πλατεία. Ίσως αυτή να είναι η πιο όμορφη και η πιο σκληρή αλήθεια του θεάτρου. Η παράσταση τελειώνει, αλλά η παρουσία μπορεί να μείνει. Ποια από αυτές τις μεγάλες κυρίες είχατε την τύχη να δείτε ζωντανά και ποια παράσταση της θυμάστε ακόμη? Γράψτε την ιστορία σας στα σχόλια, γιατί πολλές φορές η μνήμη του κοινού είναι το σημαντικότερο αρχείο.